Σάββη Οικονόμου. Πάντα ωραίες δουλειές, έτσι. Φραντζέσκα μου. Σούπερ άντρας και πάρα πολύ ωραίος άντρας. Τον βλέπουμε κιόλας. Μάνο, καλησπέρα. Και πολύ καλός ηθοποιός. Καλησπέρα, τι κάνετε? Καλά, μια χαρά, εσύ? Μια χαρά, μια χαρά. Να πούμε ότι σε βρίσκουμε στο ξενοδοχείο Hilton. Να σε ευχαριστήσουμε εκ των προτέρων που είσαι στην παρέα μας. Έχουμε πάρα πολλές ερωτήσεις να σου κάνουμε για την καριέρα σου, για την ζωή στο εξωτερικό, για όλους τους ηθοποιούς που επιλέγουν μια διαφορετική χώρα για να διαπρέψουν. Εσύ το έχεις καταφέρει κιόλας, να το πούμε κι αυτό. Γιατί έλεγα και πριν στα παιδιά που είχα δει το backup plan με την Jennifer Lopez και ξεβλέπω δεν το ήξερα. Και μου έκανε εντύπωση, κακή θα ήθελα να πω, με την έννοια ότι δεν το έχω ακούσει πουθενά στην Ελλάδα και στα μέσα. Δηλαδή, είναι δυνατόν να μην ξέρουμε ότι ένα παιδί, ένας Έλληνας ηθοποιός, πρωταγωνιστεί σε μια ταινία ενός μεγάλου δικτύου, μιας μεγάλης εταιρείας παραγωγής και να το μαθαίνω μόνη μου? Όχι ότι είναι κακό αυτό, αλλά. Εντάξει, είχε βγει στα μέσα γενικότερα, αλλά εγώ από τη φύση μου δεν σπρώχνω τα πράγματα. Ξέρεις, δεν μου αρέσει να διαφημίζομαι, οπότε ό,τι γίνεται από μόνο του. Τι σχεδιάζει για το μέλλον, να μας πει ο Μάνος? Γιατί έχει κάτι πολύ ενδιαφέρον. Έχεις κάτι πολύ ενδιαφέρον στα σκαριά. Διάφορα πράγματα. Γενικά είμαι πολυπράγμος σαν άνθρωπος και πάντα έτσι, όταν έχω να πω για το τι πρόκειται να κάνω, λέγοντας το διαπιστώνω και εγώ ότι είναι αρκετά και αφορούν και σε διαφορετικούς τομείς. Είναι κάτι που είχα παλέψει πάρα πολύ με την προσωπικότητά μου, γιατί από μικρός ήμουν έτσι και προσπαθούσα να είμαι πιο συγκεντρωτικός και πιο focus στα πράγματα. Αλλά τελικά εδώ και 1-2 χρόνια άρχισα να δέχομαι τη φύση μου, ότι έτσι είμαι και έτσι πρέπει να πορευτώ από εδώ και στο εξής. Μάνο έτσι μου. λοιπόν είναι 4-5 πράγματα αυτή τη στιγμή που δουλεύω ταυτόχρονα. Ναι. Πριν μιλήσουμε για το μέλλον, εγώ θα να μιλήσουμε λίγο για το παρελθόν, για τα παιδικά σου χρόνια στην Κρήτη. Ήρθες ηλικία 20 ετών στην Ελλάδα και σπούδασες αρχικά, γιατί έχεις κάνει πάρα πολλές σπουδές. Συγγνώμη, αλλά μου ήταν αδύνατο να τις θυμάμαι όλες απ' έξω και γι' αυτό είπα και Ελλάδα, γιατί έχεις φύγει και έχεις κάνει πολλές σπουδές και στο εξωτερικό. Γιατί, ξέρεις, εμείς οι Κρητικοί είμαστε λιγάκι, ξέρεις, λέμε πάμε στην Ελλάδα, γιατί θέλουμε. Γι' αυτό γέλασα, ξέρεις, καμιά φορά το λέμε κι εμείς αυτό. Ήρθες λοιπόν στην Αθήνα, Εθνικό Θέατρο, σε ηλικία 20 ετών. Ήξερες από μικρός ότι θέλεις να γίνεις ηθοποιός? Όχι, δεν το είχα σκεφτεί. Είχα σκεφτεί την Αμερική και όχι την ηθοποιία. Ήξερα ότι ήθελα να φύγω, ότι ήθελα να ψαχτώ, ήθελα να ταξιδέψω. Να διευρύνω, αν θέλεις, τους οριζοντές μου. Αλλά μουσικός ξεκίνησα, μουσικός ήμουνα και επαγγελματίας και δίδασκα και έπαιζα σε μπάντες και σε μαγαζιά, σε νεαρότερη ηλικία, από το γυμνάσιο και μετά. Και κάποια στιγμή εκεί κοντά στα 18-19 που όλοι περνάμε αυτή την κρίση, το τι θα κάνουμε στη ζωή μας, κάπως από το πουθενά λέω θέλω να το δοκιμάσω. Δεν είχα κάποιο σημαντικό λόγο να σου πω ότι είχα παίξει, είχα δει, είχα κάνει, απλά ήθελα να το δοκιμάσω. Με κέρδισε στην πορεία. Και έτσι μετά το ακολούθησα. Αφού μπήκα στη σχολή δηλαδή, μετά πραγματικά ερωτεύτηκα αυτή τη δουλειά. Και βλέπω και εδώ απόσπασμα από συνέντευξή σου που λες και εσύ ο ίδιος, όπως μας λες και τώρα φυσικά, δεν αγαπούσα το θέατρο, το αγάπησα όταν διάβασα κείμενα για να δώσω εξετάσεις. Ναι, αυτό ισχύει, αυτό ισχύει. Περισσότερο, αν θέλεις, και το λέω, δεν έχω πρόβλημα να το πω. Από ψώνιο ήθελα να το κάνω. Ήμουνα μικρός, ήμουνα στην Κρήτη και λέω να πάω πάνω, μήπως παίξω σε καμία διαφήμιση, να με δουν οι φίλοι μου. Δηλαδή, κάπως ξέρεις, αυτό το τόσο. Αλλά κάποια στιγμή αποφάσισες και αυτό είναι σημαντικό ότι βρήκες ήθελες να κάνεις σχετικά νωρίς. Γιατί ξέρεις, στην Ελλάδα, να σε ενημερώσω τελευταία, γίνεται πρώτα κάποιος celebrity και μετά αποφασίζει τι δουλειά θα κάνει. Το έχουμε δει τελευταία με πάρα πολλούς, έτσι. Επειδή λείπεις εσύ, Μάνο μου, συχνά, στα λέμε εμείς. Είδα και μια αφίσα κάπου, δεν θυμάμαι τώρα πού, και διαφήμιζαν κάτι και έγραφε την ιδιότητα του ενός ατόμου, νομίζω ο τραγουδιστής κάτι τέτοιο, και δίπλα είχε ένα άλλο άτομο και έγραφε celebrity. Να σε ενημερώσω, celebrity, επειδή ρωτάει κόσμος και πολύ fans, είναι στο ΤΕΒΕ. Ασφαλίζεσαι. Όχι υλικά, να το ξέρεις αυτό. Μάνο, να σε ρωτήσω κάτι. Επειδή στην Αμερική ακούγονται διάφορα, όντως τα πράγματα είναι πιο αξιοκρατικά ως προς την επιλογή των προσώπων. Πες μας λιγάκι γι' αυτό, γιατί. 100% πιο αξιοκρατικά. Όχι 100% πιο αξιοκρατικά από την Ελλάδα, όχι ότι είναι 100%, αλλά είναι 80%. Είναι 90%. Και εξαρτάται σε ποιο τομέα. Σε ανεξάρτητες παραγωγές, καμιά φορά αναγκάζεσαι όχι καμιά φορά, τις περισσότερες, επειδή έχεις ανάγκη από χρήματα τα οποία έρχονται από ανεξάρτητους επενδυτές περισσότερο,
αναγκάζεσαι να βάλεις κάποιον ηθοποιό γιατί ξέρεις ότι αυτός έχει μια εμπορία.